Εκμεταλλευόμαστε λοιπόν τώρα τη βαθιά σας γνώση και την επιστημονική σας δυνότητα για να πάρουμε κάποιες απαντήσεις σε θέματα που μας δημιουργούν ανησυχία. Δεν μας έφτανε ο κορονοϊός, προκύπτει τώρα και για τα παιδιά, άρα πολύ μεγαλύτερος ο φόβος, το ζήτημα της υπατήτιδας. Έχετε καταλάβει εσείς οι επιστήμονες τι ακριβώς είναι αυτός ο ιός τώρα και από πού μας ήρθε? Κοιτάξτε να δείτε, η πρώτη αναφορά έγινε στις 15 Απριλίου. Έγινε στο Ηνωμένο Βασίλειο, ναι. Το οποίο μάλιστα συγκεντρώνει και τις περισσότερες περιπτώσεις. Έως σήμερα έχουμε φτάσει, η πρώτη αναφορά ήταν κοντά στις 15 περιπτώσεις και αυτή τη στιγμή μετράμε κοντά στις 200 περιπτώσεις παγκοσμίως. Οι περισσότερες αναφορές έρχονται από 11 χώρες περισσότερο. Διάφορες πολιτείες στην Αμερική έχουν και αυτές αναφέρει περιπτώσεις. Στην Ευρώπη η Ισπανία έχει 14 περιπτώσεις, η Ιταλία και η Γαλλία έχουν επίσης 4 και 2 κάθοτε. Είναι ένα φαινόμενο πολύ... Μόνο παιδιά είναι όλες οι περιπτώσεις που αναφέραμε? Ακριβώς αυτό είναι το ιδιαίτερο φαινόμενο. Είναι μόνο παιδιά. Το εύρος είναι ενός μηνός, ένα βρέφος, έως και 16 ετών. Αλλά οι περισσότερες, ας πούμε, ο μέσος όρος είναι 2 ετών. Και είναι παιδιά τα οποία δεν έχουν κανένα ιστορικό υπατικής παθήσεως στο παρελθόν. Αυτό όλο που λέτε μας κάνει να μεγαλώνει η ανησυχία μας και θέλουμε να καταλάβουμε λίγο, επειδή ακούσαμε ότι κάποια παιδάκια, 5 συγκεκριμένα, αναγκάστηκαν να κάνουν μεταμόσχευση ύπατος και δυστυχώς και ένα παιδάκι πέθανε. Για να φτάσει ένα παιδί από τη στιγμή που θα διαγνωστεί με αυτή την υπατήτιδα μέχρι του να συμβεί όλο αυτό, πόσο γρήγορο είναι για να ξέρει και κάποιος γονέας τι να κάνει και πότε να το κάνει? Ναι, πράγματι αρχικά αναφέρθηκαν αυτές οι περιπτώσεις που αναφέρετε και τώρα έχουν φτάσει τις 17 περιπτώσεις παιδιών που χρειάστηκαν μεταμόσχευση ύπατος. Ναι. Και φυσικά υπάρχει ένα θάνατος εδώ στις Ηνωμένες Πολιτείες. Είναι ένα πολύ σοβαρό, μια πολύ σοβαρή πάθηση. Τα συμπτώματα της πάθησης αυτής είναι γαστεντερικά, δηλαδή στα περισσότερα παιδιά ξεκινάει με τάση για έμετο. Εμετό και διάρρεια, χωρίς να αναφέρεται πυρετός, κάτι που είναι κάπως παράξενο, αλλά δεν αναφέρεται πυρετός σε αυτές τις περιπτώσεις, και έπειτα από ένα περίπου διάστημα 1 με 2 ημέρες αρχίζεται και εμφανίζεται αυτό που ονομάζουμε ίκτερος. Ο ίκτερος είναι η αύξηση της τιμής της χολεριθρίνης, εν πάση περιπτώσει μιας ουσίας, ο τρόπος με τον οποίο μπορούμε να τον δούμε ως κλινική ιατρή, αλλά μπορεί να αναγνωριστεί γενικότερα από όλους τους ανθρώπους, είναι το κίτρινο χρώμα του επιφετικότα. Το κίτρινο χρώμα του εσωτερικού του ματιού. Είναι αυτό που κάνουν και τα μωρά, κάποια μωρά, τα νεογέννητα. Ναι, αυτό λέτε. Ακριβώς. Ναι. Ακριβώς. Μόνο που ο ύκτερος, αυτό που κάνουν τα νεογέννητα, έχει να κάνει με τον ανώριμο μεταβολισμό της χολεριθρίνης, είναι κάτι φυσιολογικό. Ενώ προκειμένου μιλάμε για μια αποξία κατάσταση που εκδηλώνεται πολύ γρήγορα. Αυξάνονται πάρα πολύ οι τιμές των υπατικών ενζήμων και παρουσιάζεται ύκτερος. Άρα, κύριε Σπανέ, καταρχάς να ρωτήσω, είναι νομοτελειακό ότι θα έρθει στην Ελλάδα? Τι πιστεύετε, θα έχουμε και εδώ τέτοια κρούσματα? Δεν μπορώ να απαντήσω, γιατί δεν γνωρίζουμε ακριβώς πώς μεταδίδεται. Η μεταδοτικότητα. Είναι ακόμα υπό αναζήτηση αυτό. Πιθανό σε αυτές τις ασθένειες είναι ότι μεταδίδεται με την κοπρανοστοματική οδό, όπως ονομάζεται, και είναι το πιο λογικό, καθώς οι ιοί αυτοί αποβάλλονται με τα κόπρανα, οπότε στις μικρές ηλικίες είναι πολύ εύκολο τα παιδιά, επειδή δεν τηρούν απολύτως κανονούς υγιεινή. Άρα γι' αυτό λένε τα χεράκια, τα παιδιά πάντα πριν φάνε, πριν όσο μπορούν πλήσιμο. Ακριβώς. Αλλά δεν είναι σίγουρο, έτσι. Υπάρχει μεταδοτικότητα. Κοίτα, δεν έχει αποδειχθεί αυτή τη στιγμή. Δηλαδή τα στοιχεία δεν έχουν αποδειχθεί. Το άλλο γονιόδευσαν ότι, όπως καταλαβαίνετε, δεν σχετίζεται και με το COVID. Γιατί έχουμε διαβάσει πάρα πολλά, υπάρχουν αγωνιώδη ερωτήματα για όλους και για τα παιδιά μας. Τα πρώτα στοιχεία που έρχονται από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας
λένε πως δεν σχετίζεται με τον COVID και ούτε με το εμβόλιο. Μάλιστα. Καθώς τα παιδιά που το εκδηλώνουν κατά μέσο όρο δεν ήταν προσβεβλημένα, δεν βρέθηκαν θετικά στον COVID. Mm-hmm. Και επίσης, επειδή είναι ηλικίας πολύ μικρής, κάτω των 5 ετών, δεν είναι και εμβολιασμένα. Μάλιστα. Να ρωτήσω λίγο κάτι πάλι για το χρόνο αντίδρασης που έχουν και οι γονείς. Δηλαδή, πόσο κεραυνοβόλο είναι όλο αυτό. Είπατε ότι εμφανίζει το ίκτερος. Νομίζω εκεί ο συναγερμός έχει ήδη πλέον σημάνει και για τον πιο ανυποψίαστο. Από εκεί και μετά, στο νοσοκομείο ή ποια άλλη παροχή περίθαλψης μπορεί να σταματήσει εκεί το κακό ή πόσο γρήγορα μπορεί να καταλήξει σε ανήκει στο βλάβη. Ναι, αυτό είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Πρέπει να αναγνωριστεί από νωρίς αυτό το σύνδρομο, αλλά από την άλλη δεν μπορούμε να πανικοβληθούμε όταν ένα παιδί έχει μια οξία αστερίτιδα. Άρα αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να παρακολουθήσουμε τα συμπτώματα και εφόσον βέβαια δούμε κάτι τόσο συγκεκριμένο όσο ο ίκτερος που προδίδει την υπατική βλάβη, επικοινωνούμε αμέσως με τον ιατρό γιατί χρειάζεται άμεση νοσηλεία σε αυτό το στάδιο. Αλλά από εκεί και πέρα των συντηρητικών μέτρων που μπορούν να ληφθούν μέσα στο νοσοκομείο, δεν γνωρίζουμε τίποτα άλλο όσον αφορά τη θεραπεία του συνδρόμου αυτού. Η θεραπεία, μάλιστα. Άρα μπορεί ακόμη και στο νοσοκομείο να μην υπάρχει δυνατότητα να βοηθηθεί το παιδί. Δεν υπάρχει τρόπος θεραπείας δηλαδή. Κοιτάξτε να δείτε, μέχρι τώρα ο αιτιολογικός παράγοντας, ο πιο πιθανός αιτιολογικός παράγοντας λέγεται πως είναι ένας ιός, ένας διαφορετικός ιός, ο οποίος ονομάζεται αδενοϊός. Άρα ζητώ συγγνώμη, δεν πιάνουν τα εμβόλια που έχουμε κάνει ήδη στα παιδιά για την υπατήτιδα και αυτό τον ιό της υπατήτιδας. Όχι, ο ιός της υπατήτιδας για τον οποίο εμβολιάζονται τα παιδιά και γενικά έχουμε εμβόλια και έχουμε διάφορα όπλα εναντίον του, δεν έχει καμία σχέση με τον αδενοϊό. Μάλιστα. Που μπορεί να προκαλεί αυτή την πάθηση. Άρα είμαστε ακόμη... Δεν υπάρχει εμβόλιο εναντίον του. Η αγωγή, γιατρέ, εμβόλιο, υπό παρασκευή, υπό διερεύνηση, είναι νωρίς ακόμη? Είναι πάρα πολύ νωρίς, όπως το λέτε, γιατί πρέπει να γίνει αναγνώριση. Και ο λόγος που το λέω αυτό είναι ότι ένα συγκεκριμένο υποείδος του αδενοϊού, που ονομάζεται αδενοϊός F41, έχει βρεθεί σε ένα ποσοστό της τάξης του 65 με 70% των παιδιών που ασθένησαν. Όχι. Αλλά όχι σε όλα. Μάλιστα. Άρα είμαστε ακόμη λίγο σε αχαρτογράφητη περιοχή, είσαστε εσείς οι ερευνητές και περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει. Μία τελευταία ερώτηση που αφορά την ιστορία όλη αυτή με τον κορονοϊό που ζούμε την τελευταία διετία και εσείς ξέρω ότι παρακολουθείτε ένα πρόγραμμα για τις μακροχρόνιες επιπτώσεις, αυτό που λέμε και long COVID. Δυστυχώς βλέπουμε τώρα στη Σανγκάη απάνθρωπα lockdown και άλλες πόλεις της Κίνας, θα έχουμε συνδύσει και με Πεκίνο στη συνέχεια, λαμβάνουν μέτρα. Πιστεύετε ότι είμαστε μπροστά σε κάποιο καινούριο ιό? Τι νομίζετε ότι γίνεται εκεί πέρα? Κοιτάξτε, είναι πάρα πολύ δύσκολο τα στοιχεία που έρχονται στη δημοσιότητα, ακόμα και τα επιστημονικά στοιχεία από ορισμένες χώρες, βρίσκονται σε πάρα πολύ, ας το θέσω έτσι, ισχυρό έλεγχο. Οπότε αυτό που ακούω, αυτό που μαθαίνω και αυτό που διαβάζω είναι αυτό που ξέρω αυτή τη στιγμή. Αλλά όλα πρέπει να είναι και πολλά πράγματα πρέπει να θέτουμε υπό αμφισβήτηση. Δηλαδή μετά από 2 χρόνια που πράγματι η Κίνα έχει καταβάλει πάρα πολύ μεγάλες προσπάθειες, ειδικά στη Σανγκάη, για να είναι χαμηλά τα κρούσματα, ξαφνικά ένα ολικό lockdown, το οποίο μάλιστα στους Κινέζους πολίτες υπόθηκε ότι θα είναι 3 με 4 ημέρες και είναι ήδη 1 μήνα. Βέβαια. Χρειάζεται λίγο κριτική σκέψη. Από εκεί και πέρα, ως γιατρός και επιστήμονας, οφείλω να βλέπω τι συμβαίνει, να διαβάζω και να αξιολογώ. Θα δούμε όταν λήξει το lockdown. Εσείς τα επιστημονικά δεδομένα που έχετε συγκεντρώσει, να μιλήσουμε με επιστημονικούς όρους. Βλέπετε κάποια έξαρση, κάποιο νέο ιό, κάποια παραλλαγή, κάτι που να ανησυχεί, ενώ θα θέλαμε να είμαστε σε φάση ύφεσης παγκοσμίως? Η τελευταία
ας πούμε, το τελευταίο υποστέλεχος που κυριαρχεί είναι το στέλεχος Β2, είναι στην ουσία υποστέλεχος από την όμικρον μετάλλαξη. Αυτό είναι και παγκοσμίως και σε όλες τις χώρες, ενώ υπάρχουν μικροεχμές, γενικά η τάση είναι ότι βαίνουν μειούμενοι οι θάνατοι, που είναι το πιο σημαντικό. Και τώρα όσον αφορά για τα περιστατικά, σε ορισμένες χώρες υπάρχει αύξηση, σε άλλες υπάρχει μείωση. Αλλά ξέρετε τι γίνεται παγκοσμίως, αρχίζουν να μειώνονται, εκτός από την Κίνα, τα τεστ που γίνονται. Σωστό, μάλιστα, έχετε δίκιο. Οπότε δεν μπορεί να υπάρχει. Οπότε είναι λίγο δύσκολο να ακολουθήσουμε τον αριθμό τον ολικό. Δεν μπορεί και να μην το δηλώσει. Κύριε Σπανέ, ήταν χαρά μας που τα είπαμε. Θα έχουμε, εύχομαι, την ευκαιρία να τα ξαναπούμε και να είναι ευχάριστα τα νέα, να μπορούμε να πούμε ότι έχουμε ξεμπερδέψει τουλάχιστον με τον κορονοϊό και έχει βρεθεί κάτι για την υπατήτηδα. Καλή συνέχεια στο έργο σας.